Γεια παιδιά, είμαι η Bubble το ψαράκι. Ναι, εγώ είμαι. Και εγώ είμαι η Νέσκυμπη το ψαράκι. Ναι, εντάξει, Μας ξέρετε. Ναι, λοιπόν, τώρα θα σας πούμε το δεύτερο μέρος της ιστορίας των υπέροχων 10. Ναι, πιστέψτε με, είναι τέλεια ιστορία. Ξεκινάει με ένα όμορφο καλοκαιριάτικο. Εντάξει, να μην τα πολυλογούμε. Καλά, εντάξει, θα τα δείτε μόνοι σας. Γεια. Κυρίκου. Είμαι πτώμα. Άλλη νέα μέρα και αυτή. Πρέπει να αλλάξουμε λίγο τα φώτα του κάστρου εδώ. Καλημέρα. Twilight. Νιστάζω πάρα πολύ. Ναι, κι εγώ. Πρέπει να φτιάξουμε λίγο το φωτισμό των φώτων εδώ πέρα στο κάστρο. Α, αυτό το ξέρω. Να, ας πούμε, τη μία είναι εδώ άσπρο και την άλλη είναι χρωματιστό. Να, βλέπεις, τώρα κάτι να φωσβήνει. Ναι, αλήθεια. Καλά, καλά. Είπατε να είχατε εντάξει Να, νόμο και κάνει και κάτι περίεργο θορύβους μιλάμε. Αχα, πεινάω σαλίκος. Τώρα έκλεισε. Πάμε τώρα επάνω, όπου κι αν είναι η κουζίνα. Είναι στον 5ο όροφο. Τι! Τέλος πάντων, πάμε γρήγορα. Ναι. Κουράστηκαν τα πόδια μου. Ναι, είναι πάρα πολύ κουραστικό. Αυτό είναι σίγουρο. Λοιπόν, oh my god! Και κάκια! Και ψωμί, εντάξει. Μήπως να πούμε ένα καλημέρα πρώτα στη μαγείρισα. Καλή ιδέα, πάμε. Κυρία Όντερσον. Ναι, γεια σας. Καλημέρα. Ξέρετε... Θέλουμε να φάμε ένα κέικ σοκολάτα. Ναι, με πραλίνα σοκολάτα φουντουκιού. Θα δω αν έχω υλικά. Ωραία. Όχι, ας ελπίσουμε ότι θα έχει υλικά. Δεν έχω. Τι! Πάτε καλά. Πώς μιλάς έτσι? Εντάξει, εμείς έτσι κάνουμε. Είστε καλά? Μια χαρά. Λοιπόν, να σε φτιάξω εσένα, Twilight, ένα κεκάκι βατόμουρο. Ναι. Εντάξει, εγώ θα ήθελα ένα με πορτοκάλι. Εντάξει, Πάμε. είναι σε 5 λεπτά έτοιμα. Γιατί μου το σκοτάδι? Μιτζή. Θα τα μαζέψουμε εμείς, μην μπεις στην καθαρίστρια. Έτοιμα! Αμέσως είναι έτοιμα. Ποιος τα κάνει αυτά τα χαλιά? Συγγνώμη που το κάναμε. Ναι, έγινε κατά λάθος. Θα τα φάμε. Ναι, τέλεια. Νομίζω ότι κάτι ακούω, να έρχεται από το διάδρομο. Ναι, τι ήταν αυτό το κε? Εγώ ήμουν. Γεια σας κύριε. Θέλω να σας πω πως ο άντρας σας έχει σπάσει το πόδι του. Και έτσι μπορεί, αν θέλει να σας δει τώρα στο νοσοκομείο, σπάσει όλα του τα πόδια του. Τα πόδια του. Τι είναι αυτά που λέτε? Αυτό ακριβώς που σας λένε. Αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν, Δεν γίνεται αυτό. και όμως γίνεται. Δεν γίνεται. Ξαδέρφη, μη στεναχωριέσαι. Μα, εγώ... Μήπως δεν έπρεπε να το πω. Μη στεναχωριέσαι. Πώς? Να μην στεναχωριέμαι. Δεν μ' αξίζει κορώνα. Τι? Θα πρέπει να φύγω από το κάστρο. Αυτές οι ταραχές. Αφού στεναχωριέται τόσο πολύ, ξαδέρφη μου, τότε θα στεναχωριέμαι κι εγώ για αυτήν. Πάω να φύγω.
Μα τι στο καλό. Τι κάνει! Ναι, ναι. Τι λένε αυτές. Δεν ξέρω. Μα τι. Πάω να δω. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε! Ωρε φίλε. Πού πάτε? Μα τι στο καλό. Πού πας? Περιμένετε. Ή όχι, εγώ θα... Πού πάτε? Όχι, θα κάνω αυτό. Το είπα και πριν από μέσα μου. Ωραία φίλε, είμαι πολύ κουρασμένος με τόση τραγωδία. Εγώ πάντως είχαμε πολύ μεγάλη επιτυχία. Επιτυχία δεν λέει τίποτα. Σταματήστε, τι συμβαίνει. Εσείς, τι έπαθες. Σταμάτα. Καλά. Μαρινέτ, τι? Μα τι στο καλό. Περιμένετε με. Περιμένετε με. Και εμένα. Και εμένα. Μα τι στο καλό συμβαίνει. Μα τι στο καλό, γιατί τρέχεις τόσο λυπημένη. Ναι. Ήταν ανάγκη να ακολουθήσω. Τη Μαρινέτ. Να σας εξηγήσω. Τι να μας εξηγήσεις. Εγώ έχασα το γύρισμά μου. Για να δω τι συμβαίνει. Απλώς ήθελα να σας πω πως εγώ είμαι η ξαδέρφη από τις βασίλισσας. Τι? Καλά, δεν το πιστεύω. Και εγώ. Άουτς. Γι' αυτό και η ξαδέρφη μου έμαθε ότι ο άντρας της είχε έσπασε το πόδι της. Ναι, επειδή τώρα το άκουσα και στις ειδήσεις ότι έπεσε ο βασιλιάς από το μπαλκόνι από 2 ψάρια παράξενα. Ναι. Εκεί είσαι ακόμη εσύ. Εδώ σου λέει ότι άνθρωπος. Ότι ο βασιλιάς έχει χάσει το πόδι του. Βέβαια θα το ξανά έχετε στο καλό. Γι' αυτό. Καλά, να μην στεναχωριόμαστε. Θέλετε μήπως να γίνουμε φίλοι, εμείς όλοι? Ναι. Ας γνωριστούμε. Ναι, γιατί όχι. Λοιπόν, εμένα με λένε Twilight. Εμένα με λένε Έλσα. Εμένα Jason. Εμένα Μπαμπαλού. Εμένα Μάρκι Μάρξ. Εμένα Jim. Εμένα Butterfly. Εμένα Marinette. Εμένα Jenny. Εμένα Κέιρα. Η γνωστή τραγουδίστρια Κέιρα, yeah. Τι! Ο Μετζή, είσαι Κέιρα. Θέλω αυτόγραφο. Κι εγώ. Εντάξει παιδιά, αργότερα. Είπαμε θα γίνουμε φίλοι. Δεν το πιστεύω. Κάτσε, φύγε εσύ το καγκουρό το μαύρο. Λίγο, κάτσε. Μια γάτα που ονειρευόμουν να αγαπάω. Καλά καλέ. Εσύ τόσο μην πω τώρα είσαι. Πολύ πέφτουμε εδώ πέρα ρε παιδιά. Λοιπόν, θέλετε να γίνουμε μια ομάδα? Κάτσε, πόσα άτομα είμαστε? Είμαστε 10. Θέλετε να γίνουμε μια ομάδα που να λέγονται υπέροχοι 10? Ναι, αλλά σε τι θα χρησιμεύσει αυτή η ομάδα? Όχι, να κάνουμε παρέα πάντοτε. Ναι, καλή ιδέα. Καλή φίλε, μ' αρέσει. Είναι ροκ, καλό Παιδιά, θα είμαστε μια αχτύπητη ομάδα. Αχτύπητη ομάδα. Κοριτσιά, Ναι. την έχουμε πατήσει. Να σας πω γιατί. Γιατί? Αυτή νομίζω ότι είναι η επόμενη που θα έχουν τη μαγική δύναμη, γιατί είναι 10. Όχι. Το αφεντικό θα θυμώσει. Πολύ. Πήγαινε να το πει στο αφεντικό. Γιατί εγώ? Να πάω εγώ. Όχι, θα πάει Lady Flower. Καλά.
Βασιλιά μου, φαίνεται ότι ότι βρέθηκαν οι εκλεκτοί. Όχι. Ναι. Και αυτό ήταν το δεύτερο μέρος, αν υπάρχουν 10. Ναι, ήταν λίγο τρομακτικό, φρικιαστικό, ό,τι να είναι. Στο τέλος είδατε μια παραξενιστικιά. Δεν θα σας πούμε ποιος είναι. Αυτό θα σε έλειπε κιόλας. Τέλος πάντων. Λοιπόν, άσπρισαν τα μαλλιά μου. ναι, Να αλλάξουν λίγο τα φώτα εδώ πέρα σε αυτό το μαγικό κόσμο. ναι, αυτό το ξέρω. Λοιπόν, γεια σας από εμάς. Για τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Τον υπέροχο 10.